Papanikolaou gets deep, spins and converts. Вручают. А вот почему бы сейчас не сфалить игрокам «Зенита»? Εκεί είναι ο Πίτερς. Ο Ολυμπιακός έχει το απόλυτο momentum και ο Παπα-Νικολάου καθώνει. It's a one possession game now. Mitroglou, Papanikolaou, he wants it from three. Oh, the captain's up. Papanikolaou, and Sloukas runs the clock down to his captain, Papanikolaou, who makes the game a certainty. Ο Παπα-Νικολάου εκτελεί αμέσως και το καθαρίζει το μάτς. Είναι ο απόλυτος MVP. Walkup. Αμαρκάριστο του Παπα-Νικολάου. Είναι μέσα ψυχολογία για τον Ολυμπιακό. 64-62. Με το Γρηγόρης μπροστά του. Στείλει ένα screen ο Φαλ. Αμαρκάριστο σου του Παπα-Νικολάου. 64-65. Σας είπα για τον Παπα-Νικολάου ότι κάνει ένα τεράστιο παιχνίδι. Από την baseline. Walkup. Παπα-Νικολάου εκτελεί από τα 7,5 μέτρα για